Λέσβος, το νησί της Σαπφούς και του λυρικού ποιητή Αλκαίου, που πήρε το όνομά της από τον μυθικό ήρωα Λέσβο. Το τρίτο σε μέγεθος νησί της Ελλάδας, που αποτελεί σημαντικό διοικητικό και πολιτισμικό κέντρο του βορειοανατολικού Αιγαίου. Πρωτεύουσα του νησιού και κύριο λιμάνι είναι η Μυτιλήνη, μια πόλη με μακραίωνη ιστορία. Το κάστρο της Μυτιλήνης αποτελεί ένα από τα μεγαλύτερα της Μεσογείου. Η σημερινή του μορφή είναι αποτέλεσμα της οικοδομικής δραστηριότητας των Γατελούζων που κυριάρχησαν στο νησί και των Οθωμανών. Σημαντικά αρχαιολογικά ευρήματα φιλοξενούνται στο Παλαιό και στο Νέο Αρχαιολογικό Μουσείο της πόλης. Η εικόνα της σημερινής πόλης διαμορφώνεται στα τέλη του 19ου αιώνα, όταν η πόλη άνοικε διοικητικά στο Οθωμανικό κράτος. Το 1851 μία μεγάλη πυρκαγιά και το 1867 ένας από τους πιο ισχυρούς σεισμούς στην ιστορία του νησιού καταστρέφουν μεγάλα τμήματα της πόλης και γίνονται η αφορμή για τις πρώτες προσπάθειες πολεοδομικών επεμβάσεων και οργάνωσης του αστικού χώρου. Σταδιακά και σε συνάρτηση με τις ευνοϊκές οικονομικοπολιτικές συνθήκες της εποχής, νέες συνοικίες στα νότια της πόλης οικοδομούνται, καθώς και επιβλητικά δημόσια κτίρια, μεγαλοπρεπείς ναοί και ιδιωτικές κατοικίες που μαρτυρούν την οικονομική ευμάρεια μιας νέας, μη μουσουλμανικής αστικής τάξης. Έως το τέλος του 19ου αιώνα, στην περιοχή του Κιοσκιού, ανεγείρονται πολλές νεοκλασικές κατοικίες της αστικής τάξης, παράλληλα με τις κατοικίες των Ευρωπαίων προξένων και εμπόρων, ενώ στη βόρεια πλευρά του λόφου χωροθετούνται οι Οθωμανικές, διοικητικές, δικαστικές και εκπαιδευτικές αρχές. Στις νότιες περιοχές, η αστική τάξη εγκαταστάθηκε επί των σημερινών οδών Καβέτσου και Βοστάνη, αλλά και σε πιο απομακρυσμένες περιοχές, όπως στο Μακρύ Γυαλό, στη Σουράδα, στου Ακλιδιού και στη Βαριά. Τα μεγαλοπρεπή αρχοντικά ακολουθούν καθαρά ευρωπαϊκά πρότυπα του 19ου αιώνα με εκλεκτικιστικές και νεοκλασικές αναφορές. Διαθέτουν μεγάλους κήπους και εντυπωσιακές εισόδους. Στο ιστορικό κέντρο της Μυτιλήνης, από τα τέλη του 19ου αιώνα έως και σήμερα, διατηρείται η φυσιογνωμία και η κλίμακα του οικισμού. Ο ιστός είναι πυκνός και δεδαλώδης, με χαμηλά σπίτια, με αυλή, συνήθως διόροφα και ραμοσκεπή. Ο εμπορικός δρόμος της αγοράς διαμορφώνεται με συνεχές μέτωπο και αποτελεί το πιο ζωντανό κομμάτι της πόλης. Στην περιοχή της Προκυμαίας συγκεντρωνόταν το μεγαλύτερο μέρος της οικονομικής, εμπορικής και βιομηχανικής κίνησης της πόλης, με κτίρια εμπορικών αποθηκών, τραπεζών, ξενοδοχείων και του λιμεναρχείου. Σε ένα προάστιο της Μυτιλήνης, στη Βαριά, βρίσκεται το Μουσείο Βιβλιοθήκη Στρατή Ελευθεριάδη Τεριάντ, το οποίο στεγάζει το σύνολο του εκδοτικού του έργου. Πλησίον του Μουσείου Τεριάντ βρίσκεται και το Μουσείο Θεόφιλου, όπου φιλοξενεί πίνακες του λαϊκού ζωγράφου με θέματα από την ελληνική ιστορία, μυθολογία και λαογραφία. Σπουδαίο ρόλο στη Λέσβο από την αρχαιότητα μέχρι σήμερα έχει ο οικισμός της Καλονής, που παλαιότερα ονομαζόταν Αχερώνη. Ο παλαιότερος σωζόμενος ναός του οικισμού είναι αυτός της Ζωοδόκου Πηγής, που κατασκευάστηκε το 1760 και επιδιορθώθηκε το 1868 λόγω σεισμού. Πρόκειται για λεσβιακού τύπου
τρίκλητη βασιλική με προστό. Πλησίον του ναού αναπτύχθηκε το κέντρο της αγοράς. Μέχρι και τις αρχές του 20ου αιώνα, τον οικισμό διέτρεχε ο ποταμός Αχέρονας και οι δύο πλευρές του ενώνονταν με γέφυρες. Τα παλαιότερα κτίσματα είναι κυρίως διόροφα, με ορθογωνική κάτοψη, κατασκευασμένα από φέρουσα τοιχοποιία, λίθινη ή πλήνθινη και φέρουν ξύλινη κεραμοσκεπή. Οι τύποι κατοικίας, είτε πρόκειται για λαϊκές είτε για αστικές, ακολουθούν σχεδόν την ίδια οργάνωση σε επίπεδο κάτοψης με κάποιες παραλλαγές. Διαφοροποιήσεις υπάρχουν κυρίως στο μέγεθος, το ύψος και στα μορφολογικά χαρακτηριστικά των κατοικιών και στα διακοσμητικά στοιχεία που υποδηλώνουν την οικονομική και κοινωνική κατάσταση του ιδιοκτήτη τους. Στην οργάνωση των όψεων παρατηρούνται άξονες συμμετρίας, διαχωρισμός σε ζώνες και ρυθμός στα ανοίγματα. Χαρακτηριστικά μορφολογικά στοιχεία των όψεων αποτελούν τα περιφυρώματα, οι διακοσμητικές στενίες και οι εξώστες με μεταλλικά φουρούσια. Οι αρχοντικές κατοικίες φέρουν επιπλέον νεοκλασικά στοιχεία όπως αετώματα, μετώπες, ψευτοπαραστάδες, επίκρανα, κυματοειδή γύσα, διακοσμημένες ποδιές, οδοντοτές ακμές. Ιδιαίτερη σημασία για τον οικισμό έχουν τα δημόσια κτίρια. Το Οθωμανικό Λουτρό, κατασκευασμένο το 1910, στα όρια του οικισμού, και το Δημοτικό Σχολείο Καλονής, που ξεκίνησε να κατασκευάζεται το 1923 στα πρότυπα της νεοκλασικής αρχιτεκτονικής. Ο Πολυχνήτος αποτελεί ένα παραδοσιακό οικισμό της Λέσβου που προστατεύεται για την ιδιαίτερη αρχιτεκτονική του φυσιογνωμία. Ο οικισμός είναι πυκνοδομημένος με συνεχή μέτωπα, ενώ τα σπίτια διαθέτουν μικρές αυλές. Τα κτίρια είναι διόροφα, με κεραμοσκεπή, κατασκευασμένα από λιθοδομή. Ειδικότερα οι κατοικίες υιοθέτησαν νεοκλασικά χαρακτηριστικά σύμφωνα με τα αρχιτεκτονικά πρότυπα της εποχής, τα οποία συνδυάστηκαν με παραδοσιακά στοιχεία και μεθόδους δόμησης. Ιδιαίτερα στοιχεία αποτελούν τα επιβλητικά λίθινα αετώματα, οι παραστάδες με τα ανάγλυφα επίκρανα, οι εξώστες με τα περίτεχνα μεταλλικά φουρούσια, οι λαξευτοί γωνιόλιθοι και τα λίθινα περιφυρώματα. Εκτός από τα κτίρια των κατοικιών, ξεχωρίζουν και τα κτίρια δημόσιας χρήσης, όπως εμπορικά καταστήματα, καφενεία, ξενοδοχεία, το Δημοτικό Ελαιοτριβείο που σήμερα λειτουργεί ως πολιτιστικό κέντρο και το σχολείο με την χαρακτηριστική συμμετρία στην κύρια όψη και τα πολλά ρυθμικά επαναλαμβανόμενα ανοίγματα. Στο βορειοανατολικό τμήμα της Λέσβου βρίσκεται ο οικισμός του Μανταμάδου, ευρέως γνωστός για ένα από τα μεγαλύτερα προσκυνήματα της Ορθοδοξίας, τη θαυματουργή εικόνα του Αρχαγγέλου Μιχαήλ, γνωστού και ως Ταξιάρχη. Από τον 19ο αιώνα έως και τις αρχές του 20ου, ο οικισμός γνωρίζει μεγάλη ανάπτυξη, βασίζοντας την οικονομία του στην καλλιέργεια της ελιάς, την κτηνοτροφία, στην ανάπτυξη της βιομηχανίας και του εμπορίου, αλλά και στην παραγωγή και διακίνηση κεραμικών ειδών. Εκείνη την περίοδο λειτουργούν 4 ελαιοτριβεία που εντοπίζονται στις παρυφές του οικισμού. Χαρακτηριστικό δείγμα είναι το κοινοτικό ελαιοτριβείο με τη μηχανή ταγιού, έργο του λέσβιου αρχιτέκτονα Ασημάκη Φούσκα. Σήμερα λειτουργεί ως πολιτιστικό κέντρο και μουσείο αγκιοπλαστικής. Ο οικιστικός ιστός είναι πυκνός, με δεδαλώδη μορφή και λιθόστρωτα δρομάκια, σύμφωνα με τα λεσβιακά πρότυπα. Τα μέτωπα των δρόμων διαμορφώνονται από τις όψεις των κτηρίων και τους χαρακτηριστικούς ψηλούς μαντρότυχους, με τη μεγάλη δίφυλη αυλόπορτα
που προστάτευαν την κατοικία. Η κατοικία αναπτύσσεται σε άμεση εξάρτηση με τον άβλιο χώρο, με στεγασμένους χώρους για τα οικόσιτα ζώα, το φούρνο, το αποχωρητήριο και τις αποθήκες. Οι παλαιότερες κατοικίες του οικισμού έχουν οχυρωματικό χαρακτήρα. Σημαντικές για την αρχιτεκτονική φυσιογνωμία του οικισμού είναι οι αδελφικές κατοικίες, γνωστές ως αδελφομήρια, που μοιράζονταν ως γονική περιουσία. Στην ανατολική πλευρά του οικισμού εντοπίζεται η αγορά του Πέρα Μαχαλά. Σήμερα, αν και το κτηριακό απόθεμα μαρτυρά την εμπορική δραστηριότητα της περιοχής, όλα τα μαγαζιά έχουν εγκαταλειφθεί. Το 1925 κατασκευάζεται το Δημοτικό Σχολείο και γύρω από την πλατεία του Αγίου Βασιλείου, η οποία αποτελεί μέχρι και σήμερα το επίκεντρο της καθημερινής ζωής του οικισμού, χτίζονται καφενεία, πανδοχεία και εμπορικά καταστήματα. Ένα από τα πιο κεντρικά καφενεία, το 1896, φιλοξενούσε το αναγνωστήριο «Η Πρόοδος», που αργότερα μετασχηματίστηκε σε λέσχη. Νεότερες κατοικίες των αρχών του 20ου αιώνα, με νεοκλασικά χαρακτηριστικά, κατασκευάζονται στο νότιο τμήμα του οικισμού, κοντά στο παλιό Οθωμανικό λουτρό. Ο οικισμός της Μύθυμνας ή Μόλιβος βρίσκεται στο βορειοδυτικό άκρο της Λέσβου. Πρόκειται για ένα μικρό, παραθαλάσσιο παραδοσιακό οικισμό, κτισμένο αμφιθεατρικά στην πλαγιά ενός λόφου, πάνω στον οποίο δεσπόζει το μεσαιωνικό κάστρο. Η θέση του οικισμού γύρω από το κάστρο και η φρουριακή του διάταξη καθορίστηκε από την ανάγκη για προστασία από τους εξωτερικούς εισβολείς. Τα κτίρια στο μέτωπο του οικισμού προς τη θάλασσα, τοποθετημένα παρατακτικά, αποτελούσαν μια πρώτη γραμμή άμυνας. Στη διάταξη αυτή, καθοριστικό ρόλο έπαιξε και η μορφολογία του εδάφους με τις απότομες βραχώδεις κλίσεις. Τα κτίρια του είναι κτισμένα σε συνεχή δόμηση, διαμορφώνοντας ένα ενιαίο σύνολο με ελάχιστο αδόμητο χώρο. Οι παραδοσιακές κατοικίες ήταν συνήθως διόροφες, κατασκευασμένες από λιθοδομή στο ισόγειο και ξύλιο σαχνησί στον όροφο. Αργότερα, προς τα τέλη του 19ου αιώνα, οι κατοικίες αρχίζουν να αποκτούν νεοκλασικές επιρροές. Μία συνοικία με νεοκλασικές οικίες δημιουργείται έξω από τα όρια του μεσαιωνικού πυρήνα, στον δρόμο που οδηγούσε στο λιμάνι. Η αγορά, χώρος της οικονομικής ζωής του τόπου με έντονη κοινωνική σημασία, βρισκόταν κεντρικά του οικισμού, στην ίδια θέση που διατηρείται και σήμερα. Στην περιοχή της αγοράς συναντάμε κτίρια σημαντικά για τη δημόσια ζωή του τόπου, όπως το Οθωμανικό Τέμενος, το Οθωμανικό Λουτρό, Χαμάμ, και ο Ιερός Ναός του Αγίου Παντελεήμωνα. Σπουδαίο κτίριο του οικισμού αποτελεί και το αρχοντικό του Κωνσταντίνου Μιχαηλίδη, το οποίο σήμερα στεγάζει την πινακοθήκη του οικισμού και αποτέλεσε κατοικία του ποιητή και πεζογράφου Αργύρη Εφταλιώτη. Σημαντικό στοιχείο της δημόσιας ζωής και του δημόσιου χώρου, ως σημεία συνάντησης και κοινωνικής αναστροφής, αποτελούσαν οι κρίνες τσεσμέδες που λειτουργούσαν έως τα μέσα του 20ου αιώνα με αυτόνομες δεξάμενες νερού, χαζανέδες, καθώς δεν υπήρχε δίκτυο υδροδότησης. Σήμερα διατηρούνται γύρω στις 20 κρίνες της Οθωμανικής περίοδου με ανάγλυφες επιγραφές και διακοσμήσεις που τις συναντάμε διάσπαρτες μέσα στον οικισμό. Σήμερα η οικονομία του οικισμού βασίζεται κυρίως στον τουρισμό. Το παλιό ελαιοτριβείο, κατασκευασμένο στα τέλη του 19ου αιώνα με την επιβλητική καμινάδα, έχει μετατραπεί σε σύγχρονη ξενοδοχειακή μονάδα.
Στο λιμάνι πλέον, τα περισσότερα κτίρια, όπως και το παλιό τελωνείο, έχουν μετατραπεί σε χώρους εστίασης και σε καταστήματα τουριστικού ενδιαφέροντος. Η Λέσβος, το νησί με τις μοναδικές αντιθέσεις, το ποικιλόμορφο τοπίο της, τους παραδοσιακούς οικισμούς της και την πλούσια ιστορία της, σας περιμένει να την ανακαλύψετε από άκρη σε άκρη. ΕΣΠΑ, με τη συγχρηματοδότηση της Ελλάδας και της Ευρωπαϊκής Ένωσης.